7 Φεβρουαρίου 1992. Η Συνθήκη του Μάστριχτ, η γέννηση της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που υπογράφτηκε από τα 12 κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Οικονομικής Κοινότητας. Αυτά ήταν το Βέλγιο, η Γαλλία, η Γερμανία, η Ελλάδα, το Ηνωμένο Βασίλειο, η Ιρλανδία, η Ισπανία, η Ιταλία, οι κάτω χώρες, το Λουξεμβούργο και η Πορτογαλία. Η δημιουργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης ήταν το αποτέλεσμα μιας σειράς διεργασιών και διακρατικών συνεννοήσεων, που είχαν ξεκινήσει σχεδόν 40 χρόνια νωρίτερα και που σταδιακά δημιουργήθηκαν οι οικονομικές και οι κοινωνικές συνθήκες για την επίτευξη αυτού του στόχου. Ορισμένες μόνο από τις προηγηθήσεις αποφάσεις που οδήγησαν στο Μάστριχτ ήταν οι εξής. Το 1957 η Συνθήκη της Ρώμης, όπου συγκροτήθηκε η Ευρωπαϊκή Οικονομική Κοινότητα με πρώτα κράτη-μέλη το Βέλγιο, τη Δυτική Γερμανία, τη Γαλλία, την Ιταλία, το Λουξεμβούργο και την Ολλανδία. Ακολούθως, το 1962 θεσπίστηκε η κοινή αγροτική πολιτική, ενώ 6 χρόνια αργότερα, το 1968, θεσπίστηκε η Τελωνειακή Ένωση μεταξύ των παραπάνω 6 κρατών μελών. Το 1970 καταρτίστηκε ο πρώτος ευρωπαϊκός προϋπολογισμός, σύμφωνα με τη Σύμβαση του Λουξεμβούργου, και το 1979 θεσπίστηκε το Ευρωπαϊκό Νομισματικό Σύστημα. Το 1985 εγκρίθηκε η Ενιαία Ευρωπαϊκή Πράξη, σύμφωνα με την οποία θα παρεχόταν η οικονομική στήριξη των κρατών μελών για τον εξυγχρονισμό των εθνικών οικονομιών τους. Αυτή η πρακτική έμεινε στην ιστορία ως πακέτα Ντελόρ, εξαιτίας του Προέδρου της Ευρωπαϊκής Επιτροπής Ζακ Ντελόρ που πρωτοστάτησε για την εφαρμογή αυτής της οικονομικής πολιτικής. 3 χρόνια αργότερα, ο Ζακ Ντελόρ ήταν αυτός που σχεδίασε την Νομισματική και την Οικονομική Ένωση των κρατών μελών της ΕΟΚ. Το 1990 οι Ευρωπαίοι ηγέτες αποφάσισαν ότι η εφαρμογή της Οικονομικής και της Νομισματικής Ένωσης προϋπέθετε τη μετατροπή της Ευρωπαϊκής Κοινότητας σε Ένωση. Έτσι, 2 χρόνια αργότερα, στις 7 Φεβρουαρίου του 1992, οι διαβουλεύσεις οδήγησαν στην Ολλανδική πόλη Μάστριχτ και στην υπογραφή της ομώνυμης συνθήκης. Αυτή περιλάμβανε 7 βασικούς άξονες. Οι 4 αφορούσαν τις θεσμικές τροποποιήσεις για τη μετάβαση από την κοινότητα στην Ένωση. 2 άξονες, οι τίτλοι, όπως αναφέρονται στη συνθήκη, αποτελούν 2 νέους πυλώνες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και περιείχαν διατάξεις αφενός για την κοινή εξωτερική πολιτική και την πολιτική ασφάλειας των κρατών μελών και αφετέρου τη δικαιοσύνη και την εσωτερική πολιτική. Ο 7ος άξονας της συνθήκης του Μάστριχτ περιείχε τις τελικές διατάξεις. Τους παραπάνω τίτλους συνοδεύουν 17 πρωτόκολλα και 33 δηλώσεις. Στο Μάστριχτ τέθηκαν τα κριτήρια σύγκλησης, δηλαδή οι προϋποθέσεις, για όσες χώρες επιθυμούσαν να υιοθετήσουν το νέο νόμισμα, το ευρώ. Αυτές οι προϋποθέσεις ήταν οι εξής 4. Πρώτον, οι ισοτιμίες του εθνικού νομίσματος της ενδιαφερόμενης χώρας έπρεπε να παραμείνουν σταθερές για 2 χρόνια και εντός των τιμών που όριζε ο μηχανισμός συναλλαγματικών ισοτιμιών. Δεύτερον, τα μακροπρόθεσμα επιτόκια να μην ξεπερνούν τις 2 ποσοστιαίες μονάδες των επιτοκίων των 3 πιο αποδοτικών κρατών μελών. Τρίτον, σε ορίζοντα τριετίας ο πληθωρισμός να μην έχει μεγαλύτερη διαφορά του 1,5% από τον αντίστοιχο του πιο αποδοτικού κράτους μέλους. Τέταρτον, το δημόσιο χρέος να είναι μικρότερο από το 60% του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος ή να βαίνει προς αυτόν τον στόχο έχοντας πτωτικές τάσεις, ενώ τα ελλείμματα του προϋπολογισμού να είναι μικρότερα του 3% του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος. Συνάμα, τότε λήφθηκε η απόφαση για την ίδρυση της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, που θα έπρεπε να είχε συσταθεί έως την 1η Ιανουαρίου του 1999. Γενικότερα, σύμφωνα με τη συνθήκη του Μάστριχτ, οι νομοθετικές και οι ελεκτικές αρμοδιότητες του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου αυξήθηκαν. Επίσης, θεσπίστηκε ο όρος της Ευρωπαϊκής Ιθαγένειας, σύμφωνα με τον οποίο οι πολίτες των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης μπορούν να ταξιδεύουν και να ζουν ελεύθερα και δίχως προϋποθέσεις εντός της επικράτειας της Ένωσης, καθώς και να έχουν διπλωματική προστασία σε όλον τον κόσμο παρεχόμενη από οποιαδήποτε χώρα της Ένωσης. Σχετικά με τα θέματα της ασφάλειας, θεσπίστηκαν κοινοί κανόνες για τον έλεγχο των εξωτερικών συνόρων της Ένωσης, της παράνομης μετανάστευσης και την πολιτική ασύλου, καθώς συγκροτήθηκε και η Ευρωπαϊκή Αστυνομική Υπηρεσία, Europol. Σε ευρωπαϊκό επίπεδο, η Συμφωνία του Μάστριχτ αποτέλεσε δέλεαρια αίτηση συμμετοχής των κρατών του πρώην Ανατολικού Μπλοκ, τα οποία δεν είχαν το νομικό και το οικονομικό υπόβαθρο για την ένταξή τους στην Ένωση. Έτσι, το αντιστάθμισμα ήταν τα κράτη αυτά να ενταχθούν πρώτα στη Βορειοατλαντική Συμμαχία, να εναρμονιστούν με ένα νέο μοντέλο διακρατικής συνεννόησης δυτικού τύπου και όχι σοβιετικού και σταδιακά να αναπτύξουν τις προϋποθέσεις για να ενταχθούν στην Ένωση. Κατά αυτόν τον τρόπο, όμως, διευρύνθηκε σημαντικά η Βορειοατλαντική Συμμαχία, δημιουργώντας ανησυχία στον έτερο πόλο της Ευρωπαϊκής Υπήρου και πρώην αντίπαλο στα χρόνια του ψυχρού πολέμου, τη Ρωσία, η οποία έβλεπε να μειώνεται η ζώνη επιρροής της επί του ευρωπαϊκού εδάφους. Τέλος, η συνθήκη του Μάστριχτ είχε ημερομηνία έναρξης ισχύως την 1η Νοεμβρίου του 1993. Από τα 12 κράτη-μέλη της Ένωσης, τα 9 επικύρωσαν τη συνθήκη μέσω των κοινοβουλίων τους. Στη Γαλλία, τη Δανία και την Ιρλανδία διενεργήθηκε δημοψήφισμα.
Στη Γαλλία μόλις το 51% ήταν υπέρ της συνθήκης. Στη Δανία, αρχικά η συνθήκη καταψηφίστηκε, οπότε η Ένωση αναγκάστηκε να προβεί σε τροποποιήσεις ορισμένων ευρωπαϊκών κανόνων, οπότε η συνθήκη υπερψηφίστηκε κατόπιν νέου δημοψηφίσματος. Στο Ελληνικό Κοινοβούλιο η συνθήκη του Μάστριχτ υπερψηφίστηκε με 286 ψήφους υπέρ και 8 κατά τον Ιούλιο του 1992. Στη σύγχρονη ιστορία η συνθήκη του Μάστριχτ είναι η σημαντικότερη συνθήκη που συνομολογήθηκε επί ευρωπαϊκού εδάφους και θεωρείται ισότιμη σε παγκόσμιο επίπεδο με αυτή της ίδρυσης του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών.